Σεπτέμβριος 2023. Η Θεσσαλία δέχεται τη φωνική πλημμύρα Ντάνιελ που αφήνει πίσω τις 17 νεκρούς, χιλιάδες στρέμματα πλημμυρισμένων εκτάσεων, τεράστια καταστροφή του παραγωγικού κεφαλαίου και μια μόνιμη πληγή στο ΑΕΠ της περιφέρειας. Λίγους μήνες νωρίτερα, το Μάιο του 2023, η πόλη Φαέντσα της κεντρικής Ιταλίας γνωρίζει επίσης την οργή της φύσης και τα αποτελέσματα της κλιματικής κρίσης. Η πόλη πλημμυρίζει από τα νερά του ποταμού Λαμόνε που φουσκώνουν μετά τις σφοδρές βροχοπτώσεις. 2 χρόνια μετά, οι δύο περιοχές μετρούν ακόμα τις πληγές τους και προσπαθούν να οικοδομήσουν ένα μέλλον ανθεκτικότητας στα καιρικά φαινόμενα που εντείνει η κλιματική κρίση. Ξηρασία και πλημμύρες αποδεικνύουν ότι οι πόλεις μας εξαρτώνται άμεσα από το περιβάλλον και οι παρεμβάσεις μας θα πρέπει να γίνονται με τελείως διαφορετικά κριτήρια. Στο τέλος Οκτωβρίου του 2025, ομάδα στελεχών της πολιτικής προστασίας της περιφέρειας Θεσσαλίας ταξιδεύει στη Φαέντσα και στο πλαίσιο του προγράμματος του Περιφερειακού Ταμείου Ανάπτυξης της Περιφέρειας αναζητά καλές πρακτικές στην αντιμετώπιση των επιπτώσεων της πλημμύρας, αλλά και τους όρους της νέας ανθεκτικότητας που δομούνται στην επαρχία της Εμίλια Ρωμάνια έναντι των μελλοντικών κρίσεων. Ταυτόχρονα παρουσιάζει τους τρόπους με τους οποίους η Περιφέρεια Θεσσαλίας θωρακίζει τον κοινωνικό της ιστό προσπαθώντας να απαντήσει στις κρίσεις αυτές. Η Διευθύντρια του Τμήματος Πολιτικής Προστασίας της Περιφέρειας Θεσσαλίας, Ελεάνα Πορίχη, και η προϊσταμένη Πολιτικής Προστασίας της Περιφερειακής Ενότητας Μαγνησίας ταξιδεύουν στη Φαέντσα, παρακολουθούν τις εργασίες του προγράμματος Aqua Green και συναντώνται με τη Διευθύντρια του Τμήματος Πολιτικής Προστασίας του Δήμου Φαέντσα, Ελένια Μπελντόνη. Στην ατζέντα τους τα έργα που έγιναν αμέσως μετά την πλημμύρα, οι καλές πρακτικές, αλλά και η αλλαγή νοοτροπίας των πολιτών απέναντι στην κλιματική κρίση. Μετά τις διμερείς επαφές, τα δύο στελέχη της πολιτικής προστασίας της Περιφέρειας Θεσσαλίας αποτυπώνουν τις εντυπώσεις τους, τα καινούργια δεδομένα, αλλά και τις καλές πρακτικές που αποκόμισαν από την επίσκεψη στη Φαέντσα της Ιταλίας. Μία καινοτομία και καλή πρακτική που μας παρουσιάσανε είναι ένα πιλωτικό θεματικό πάρκο με διάφορες λειτουργίες, το οποίο θα το φτιάξουν σε ένα σημαντικό για αυτού σημείο, το οποίο έχει μια ιστορικότητα σε πλημμύρες. Είναι ένα σημείο που πλημμύρισε και τις 3 φορές που πραγματοποιήθηκαν πλημμύρες στη Φαέντσα και θα γίνει και για συμβολικό σκοπό εκεί. Αυτό το πάρκο θα γίνει αφενός για εκπαιδευτικούς σκοπούς και θέλουν να εμπλέξουν τους κατοίκους στο να μπορέσουν να κατανοήσουν αλλά και να μάθουν να αντιδρούν στους ενδεχόμενους κινδύνους που προκύπτουν από τα διάφορα φαινόμενα που σχετίζονται με την κλιματική αλλαγή. Έχοντας την εμπειρία από τον Ιαννό, τον Ντάνιελ και τον Ηλία στη Θεσσαλία, κάτι που μας έκανε εξαιρετικά μεγάλη εντύπωση και το τονίζω, είναι η διαχείριση των φερτών υλικών και των καταστραμμένων υποσκευών. Με μια πρωτοβουλία που, όπως μας είπαν, πήρε ο Δήμος, βρήκε κατάλληλους χώρους που έγινε η εναπόθεση των υλικών αυτών και βρήκε επίσης τρόπους τους οποίους μετά τους επεξεργάστηκαν αυτά τα υλικά και τα διαχειρίστηκαν. Σήμερα είχαμε και μια συνάντηση με την υπεύθυνη πολιτικής προστασίας της περιοχής της Φαέντσα, όπου μας εξήγησε ότι στην Φαέντσα, ουσιαστικά στο Δήμο Φαέντσα, υπάρχουν άλλοι 6 μικρότεροι δήμοι. Είναι ένα δίκτυο όπου ανήκει στο Δήμο Φαέντσα. Ουσιαστικά τις αποφάσεις τις παίρνει ο Δήμαρχος της Φαέντσα. Όσον αφορά στη διαδικασία διαχείρισης, στη διαδικασία πρόληψης, διαχείρισης και μετέπειτα διοικητικής μέρημνας, μας είπαν ότι ακολουθούν και αυτοί κάποια πρωτόκολλα, κάποια σχετική νομοθεσία, η οποία είναι κοινή βέβαια για όλη τη χώρα. Αυτό που μας έκανε εντύπωση ήταν το γεγονός ότι έχουν ένα καινοτόμο σύστημα έγκαιρης προειδοποίησης όταν λαμβάνουν τις προγνώσεις, τις καιρικές προγνώσεις. Αυτό το έγκαιρο σύστημα προειδοποίησης έχει τη δυνατότητα να ενημερώνει άμεσα και τους εμπλεκόμενους φορείς, αλλά και τους ίδιους τους πολίτες.
πληροφοριακό για αυτούς, για μας μάλλον, είναι ότι χρησιμοποιούν τα social media. Σε όλες τις πλημμύρες μας είπαν, σε όλα τα γεγονότα που έχουν ζήσει από το 23 μέχρι και σήμερα, ο ίδιος ο Δήμαρχος μέσω των social media ενημέρωνε για κάθε δράση τους πολίτες. Μία από τις βελτιώσεις που διαπιστώσαμε ότι έπρεπε να κάνουν μετά τις πλημμύρες είναι ότι πέρα από τα χρήματα που δίνουν για τις αποκαταστάσεις των ζημιών και της οικοσυσκευής, δίνουν ένα ποσό ώστε να μπορέσουν τα κτίρια να κάνουν κάποιες κατασκευές πολιτικής προστασίας, είτε να δημιουργήσουν πράγματα, είτε να βάλουν κάποιες κατασκευές που να παρεμποδίσουν την πλημμύρα να μπει στο οίκημα. Οι περιοχές οι οποίες είναι επικίνδυνες, έχουν διαπιστωθεί ότι είναι επικίνδυνες, δεν επιτρέπουμε στους πολίτες να χτίσουν εκεί κατοικίες, να κατασκευάσουν κατοικίες. Μπορούμε να